Γεια σας φίλοι. Από σήμερα ξεκινάει μία νέα σειρά βίντεο που έχει σχέση με το μεγάλο μου πάθος, τη μεγάλη μου τρέλα. Όλοι ξέρετε ότι έχω μια αδυναμία στα ψαροντούφεκα. Μου αρέσει να ψαρεύω με διαφορετικά μοντέλα. Λόγω δουλειάς έχω ψαρέψει σχεδόν με όλα τα ψαροντούφεκα που βγαίνουν στον κόσμο και αποφασίσαμε αυτό να το βγάλουμε προς τα έξω και πλέον μέσω ζωντανών δοκιμών σε βίντεο να αρχίσουμε να βγάζουμε αποτελέσματα για το πώς πραγματικά συμπεριφέρεται ένα όπλο μέσα στο νερό σε κατάσταση δράσης. Θα ξεκινήσουμε με ένα πρωτότυπο, το Pathos Sniper Roller 115. Αυτό το όπλο το τεστάρεται, δοκιμάζεται από την εταιρεία αρκετό καιρό, ωστόσο μόνο τον πρόσφατο Δεκέμβρη, τον προηγούμενο Δεκέμβρη, ο ιδιοκτήτης της εταιρείας και φίλος μου Άγγελος Μιχαλόπουλος μου έδωσε ένα από τα πρωτότυπα για να το δοκιμάσω σε πραγματικές συνθήκες στο ταξίδι μου στην Αφρική. Το Pathos Sniper R για roller είναι το πρώτο και μοναδικό από ό,τι ξέρω roller που κατασκευάζεται εργοστασιακά. Δεν είναι δηλαδή ένα συμβατικό όπλο που είναι καστομαρισμένο ή ένα όπλο ξύλινο ή carbon, τα οποία θεωρούνται επίσης semi-custom. Αυτό το όπλο κατασκευάζεται εξ ολοκλήρου με καλούπια και είναι σχεδιασμένο για roller. Αυτό το κάνει μοναδικό στο είδος του. Η κάνη του είναι διαμορφωμένη στο σχήμα σουπιάς που λέμε. Και άλλη μια πρωτοτυπία της εταιρείας είναι ότι τις υποδοχές για το roller στο κάτω μέρος του όπλου τις προσάρμοσαν σε ένα φλοτέρ, ένα κομμάτι έξτρα δηλαδή από σκληρό πλαστικό που έχει σκοπό και να δίνει περισσότερη ακαμψία στο όπλο αλλά και να του δίνει καλύτερη πλευστότητα. Στα περισσότερα roller έχει επικρατήσει να χρησιμοποιούμε και ένα δεύτερο περαστό συμβατικού τύπου λάστιχο που ακολουθώντας την αγγλική του ονομασία το ονομάζουμε booster. Ο λόγος ύπαρξης του booster είναι ο εξής. Επειδή το λάστιχο του roller αργεί να επιταχύνει, αυτό το περαστό λάστιχο θα του δώσει αυτή την έξτρα ταχύτητα που χρειάζεται στα πρώτα εκατοστά μετά την έξοδο από το μηχανισμό όπλησης. Πώς το οπλίζουμε τώρα? Ξεοπλίζουμε την κάτω μεριά και παίρνουμε το κορδόνι κάτω από το booster και το προσαρμόζουμε στο loading pad, στην εγκοπή, στο καρχαριάκι οπλίσματος. Αυτό που βρίσκεται στη μέση της βέργας δεν εξυπηρετεί στο όπλισμα και τη βολή, αλλά μόνο στο να οπλίζουμε ευκολότερα. Αφού λοιπόν οπλίσουμε το δετό λάστιχο στο loading tab, πάμε πίσω, το φέρνουμε στην πρώτη εγκοπή, στη δεύτερη και μετά πάμε πάλι επάνω και οπλίζουμε κανονικά. Και κατόπιν οπλίζουμε το booster. Ένα πράγμα που με εντυπωσίασε στο Sniper R όταν το έβαλα μέσα στο νερό ήταν η εξαιρετική του συμπεριφορά όσον αφορά την πλευστότητα. Το όπλο έχει από την εταιρεία, έτσι όπως δίνεται, με βέργα 7,5 χιλιοστών όπως το προτίμησα εγώ, για να εκμεταλλευτούμε την παραπάνω δύναμη των roller. Προτίμησα μια χοντρύτερη βέργα για τα μεσογειακά δεδομένα, ωστόσο θα έλεγα κανονική προσλεπτή για τον ωκεανό. Με 7,5 βέργα λοιπόν αυτό το όπλο έχει ουδέτερη πλευστότητα σε οποιοδήποτε βάθος. Είτε στην επιφάνεια το αφήσουμε ακινητή, είτε στα 15 μέτρα το αφήσουμε πάλι ακινητή.
Αυτό είναι καλό για αυτούς που θέλουν να έχουν ένα όπλο πανάλαφρο στα καρτέρια τους, χωρίς όμως να έχει θετική πλευστότητα που το κάνει ενοχλητικό και ανεβάζει το χέρι προς τα πάνω. Επίσης, για κάποιον που θέλει να το βαρύνει, μπορεί πάντα να προσθέσει έρμα. Αν και υποτίθεται ότι στα ρόλερ αυτό που δεν χρειάζεται να κάνουμε είναι η προσθήκη έρματος, δηλαδή περισσότερης μάζας, για να αποφύγουμε την ανάκρουση. Γιατί υποτίθεται ότι τα ρόλερ αυτό κάνουν, μας δίνουν μια πολύ καλή βολή χωρίς την ανάκρουση που θα έδινε ένα συμβατικό όπλο. Αυτό βέβαια σηκώνει πολλή κουβέντα, θα το αναλύσουμε σε επόμενες παρουσιάσεις με συμβατικά όπλα. Ήμουν πολύ τυχερός, βέβαια έτσι είναι ο ωκεανός, έχει πολλά ψάρια. Ήμουν πολύ τυχερός λοιπόν να βρω και να δοκιμάσω το όπλο σε ψάρι από την πρώτη βουτιά. Το δοκίμασα πάνω σε ένα green jobfish, ένα εξαιρετικό είδος που είναι κάτι ανάμεσα σε λαβράκι και συναγρίδα, με πολύ ωραία γεύση, σχετικά δύσκολη συμπεριφορά, θέλει αρκετή ώρα βυθού για να πλησιάσει και με μεγάλο μέγεθος, που σημαίνει ότι μάχεται αρκετά. Η βολή του σνάιπερ ήταν αρκετά καλή. Πριν από αυτό το δοκίμασα σε μια κάθετη βολή σε ένα τρεβάλι και είχα την ευκαιρία να διαπιστώσω ότι όντως δεν υπάρχει ανάκρουση με τον τρόπο που την έχουμε συνηθίσει στα συμβατικά όπλα. Πολύ σύντομα λοιπόν δοκίμασα μία βολή σε ένα green jobfish και αν και ήταν αρκετά μακριά, περίπου 3 μέτρα από τη μύτη της βέργας, η βολή πήγε πολύ στρωτά, αθόρυβα, ήσυχα και πήρα το ψάρι. Αυτά τα jobfish λοιπόν με βοήθησαν να καταλάβω ότι το όπλο είναι εξαιρετικό. Βέβαια θα έλεγα ότι σε σχέση με τα συμβατικά φαίνεται ότι ρίχνει λίγο χαμηλά, που ουσιαστικά έχει να κάνει με τον τρόπο σκόπευσης και με τον τρόπο που αντιδρά στη βολή το ρόλερ, όπως σας είπα και πριν. Ωστόσο είναι κάτι που διορθώθηκε αμέσως με τα σκοπευτικά μου, απλά συνηθίζεις να ρίχνεις ελάχιστα πιο ψηλά και το όπλο θα πάει και η βολή θα πάει ακριβώς εκεί που θέλεις. Η μεγάλη έκπληξη ήταν όταν στην δεύτερη κιόλας βουτιά δοκιμής του όπλου ένα dogtooth tuna, ένα από τα εκλεκτότερα ψάρια των ωκεανών, ήρθε σε απόσταση βολής, θα έλεγα όχι και τόσο κοντινής, πάνω από τα 3 μέτρα από τη μύτη της βέργας, και έτσι το Sniper R χρήστηκε επισήμως και Blue Water Gun. Αυτή τη στιγμή η εταιρεία το παράγει σε μήκη μέχρι και 125 και το συνιστούμε ανεπιφύλακτα.